Δεν θα μ' αρέσει άμα να πατήσει και ο κάθε μέρα το Θεός το ματεράκι το κυριότερο το πρωί γίνεται το κυριότερο εντάξει άμα δεν πάρει τηλέφωνο λέει καθόλου δεν θα πάμε άρα κάτι εντάξει κάτι άμα δεν πάρει ειδικά σκαπνάσω στο στόμα μου Παναγία μακάρι Προσοχή παρακαλώ, θα πραγματοποιηθεί η υπηρεσιακή στάθμευση απρομηθητών. Εγώ δεν θέλω να πει. Αν σε κλέψα να τρόπα, πώς θα τον ασκήσω, εντάξει. Δεν θέλω να πλέξω. Δεν θα πλέξω, δεν θέλω να ασχοληθώ. Με ένα τηλέφωνο και το πεις πολύ καλά. Εντάξει. Έρχεται και τον επέρνω. Αυτό θα βοηθήσει. Έχει ένα όριο, Λουκιάνος, ξέρεις. Εσένα να πεις στους Λουκιάνος δεν είναι και το διαφάνιση Ο σου Λουκιάνος να δεν αλλάξει. το δεχτήκαν. Να αλλάξεις Μου πώς. κάνει πρόταση. Να αλλάξεις πώς. Εγώ δεν γίνομαι Λουκιάνος. Εύστοχο. Άκουνα ο Μύρος, έτσι, ό,τι θες να μας πεις. Όπα, εκεί δεν το κάνω. Δεν το κάνω. Εντάξει, συμφώνησε με το πράγμα. Και μίλησα με τον Γιάννη. Τον Γιάννη, ο Γιάννης με λίγο το καρατέκα. Εξηγώ τι έγινε, ότι με θέλανε οι ασφαλίτες και με τον λόγο και μου λέγουν να ζήσω για να δεν είπα στο πάτο. Καρατέκα, ο Γιάννης. Αλλά έκανε. Κάνει την εμπλοκή. Κάτω αχαρνά. Κανονικά από εδώ έχετε. Επόμενη στάση κάτω Αχαρνές, σύνδεση με τη γραμμή για αεροδρόμιο Next Station κάτω Αχαρνές, connection with Airport Line. Να σου πω, το αεροδρομίο εδώ τώρα έρχεται. Απλά σιγά σιγά Έσω 18 αστέρια. Πού, κατεβαίνουν. Άντε, γεια. Σίγουρα έρχεται για 16. Μην το χάσω. Έχει καθυστέρηση. Έχει καθυστέρηση. Bro, like, παίζει να είναι εδώ τώρα. Όχι, παίζει. Άντε, γεια. Φεύγω. Να δω το σινιάο. Πού το ρε μαλακά, εντάξει. Έχει παιδιά. Άντε. Ήθελα μια μπάλα, μια και μιλάγαμε σε μαλακίστηκα. Άντε,